χθες είχαμε ένα πολύ συγκλονιστικό μπασκετικό τελικό. Το Μάικλ Τζόρνταν είναι αυτό στην κερκίδα του Houston του Τέξας, εκεί όπου έγινε ο τελικός του κολεγιακού πρωταθλήματος. Εκεί όπου το Villanova αντιμετώπισε την North Carolina. Και ήταν ένας συγκλονιστικός αγώνας, ένα ντέρμπι σε όλη τη διάρκεια του, καθώς καμία ομάδα δεν είχε πάρει έτσι μια διαφορά ασφαλείας. Και λίγα λεπτά πριν από το τέλος, 1:35, ήταν το μάτς ισόπολο, 74-74. Όλοι λοιπόν περίμεναν ότι εφόσον το μάτς είναι στο 74-74, το πιο λογικό είναι να πάμε σιγά στην παράταση. Όμως δεν συνέβη αυτό. Μετά το τελευταίο τρίποντο της North Carolina, ένας παίκτης του Villanova έριξε αυτό το τρίποντο, το buzzer beater. Το buzzer beater ξέρουμε, είναι όταν έχει περάσει ο χρόνος, είναι στο 0, αλλά έχω σουτάρει πριν. Λοιπόν, την ώρα που σταματάει ο χρόνος, η μπάλα ήδη διαγράφει τροχιά. Ναι, το buzzer beater. Ναι. Και έτσι το Πανεπιστήμιο Villanova κατέκτησε τον τίτλο 31 χρόνια μετά από τον πρώτο του. Η χαρά είναι μεγάλη, πολύ μεγάλη σε αυτά όταν συμβεί, έτσι. Ναι. Ο Chris Jenkins θα θυμάται για πάντα αυτό το τρίποντο. Δηλαδή, πολλοί είπαν για το τρίποντο της καριέρας του, καθώς πολλά από αυτά τα παιδιά συνεχίζουν πιο επαγγελματικά.